Στις Ηνωμένες Πολιτείες γιορτάζεται κάθε χρόνο η ημέρα των ευχαριστειών και όταν διαβάζετε την βίβλο θα δείτε πολλές αναφορές σχετικά με την ευχαριστία και κάτι που αντιλήφθηκα προχθές όταν διάβαζα το δεύτερο κεφάλαιο της Γένεσης ήταν η σκηνή από τον κήπο της Εδέμ που εικονογραφεί την αχαριστία. Και όταν σκεφτούμε τον κήπο της Εδέμ, το δέντρο της γνώσης του καλού και κακού ήταν στο μέσο του κήπου. Και όπως ξέρουμε, αυτό ήταν το μόνο δέντρο στον κήπο, από το οποίο ο Αδάμ και η Εύα δεν επιτρεπόταν να φάνε. Και φανταστείτε στο μυαλό σας ότι για να φτάσει ο Αδάμ και η Εύα στο δέντρο, χρειάστηκε να περάσουν από όλα τα άλλα δέντρα, τα οποία τους έδωσε ο Θεός. Δηλαδή, ο Αδάμ και η Εύα πέρασαν από όλα τα δέντρα και τα φυτά σε αυτόν τον μεγάλο κήπο, τα οποία ήταν η ευλογία του Θεού. Από τα βόρεια, από τα νότια, από την Ανατολή, από την Δύση, μη αναγνωρίζοντας όλες τις μεγάλες ευλογίες που τους έδωσε ο Θεός. Και αντίθετα, αυτοί δεν έδειξαν ευχαριστία στον Θεό, αλλά επικεντρώθηκαν στο μόνο πράγμα το οποίο παρακράτησε ο Θεός. Σε αυτήν την τέλεια κατάσταση που έμεναν, το μόνο που είδαν ήταν το μόνο πράγμα που δεν μπορούσαν να έχουν. Και από την έλλειψη ευχαριστίας συνάντησαν τον διάβολο. Και είναι η ίδια κατάσταση πολλές φορές στις ζωές μας, όταν πολλές φορές δεν αναγνωρίζουμε όλες τις ευλογίες που έχουμε από τον Θεό, αλλά εστιάζουμε στα πράγματα που δεν έχουμε και αυτό θα οδηγήσει στην αμαρτία, όπως λέει η βίβλος. Επιθυμείτε και δεν έχετε, φωνεύετε και φθονείτε και δεν μπορείτε να πετύχετε. Μάχεστε και πολεμάτε, αλλά δεν έχετε, επειδή δεν ζητάτε. Ζητάτε και δεν παίρνετε, επειδή ζητάτε με κακή πρόθεση για να δαπανίσετε στις ειδονές σας. Επειδή πολλές φορές τα πράγματα που επιθυμούμε, τα επιθυμούμε με καρδιά γεμάτη αχαριστία. Και το νόημα μου φυσικά δεν είναι ότι δεν θα έπρεπε να θέλουμε πράγματα, αλλά ότι όταν επιθυμούμε πράγματα, οι νέες κατάστασεις, δουλειές, σχέσεις κτλ., η επιθυμία μας θα έπρεπε να προέρχεται από μια αναγνώριση των ευλογιών που ήδη έχουμε και με καρδιά γεμάτη ευχαριστία. Και αν ρίξουμε μια μάτια στη κατάσταση των εσκάτων ημερών, θα δούμε ότι η αχαριστία συνδέεται με την ανομία. Να γνωρίζεις μάλιστα τούτο, ότι στις έσκατες ημέρες θα έρθουν κακοί καιροί, επειδή οι άνθρωποι θα είναι φύλαυτοι, φυλάγυροι, αλαζόνες, υπερήφανοι, βλάσφημοι, απειθείς στους γονείς, αχάριστοι, ανώσιοι. Δίπλα στην λέξη αχάριστος βλέπουμε την λέξη ανώσιος, επειδή τόσο με τον Αδάμ και την Εύα, όσο και στις ημέρες μας και στις τελευταίες ημέρες. Η αχαριστία συνδέεται με την αμαρτία. Αν γίνουμε αχάριστοι, θα γίνουμε επίσης υπερήφανοι, επειδή τότε θα πιστέψουμε ότι μας αξίζουν τα καλύτερα και τότε θα στραφούμε από το να ζητάμε από τον Κύριο με ευχαριστία στο να επιθυμούμε και να φερόμαστε όπως υπόθηκε στην επιστολή του Ιακώβου. Και όταν σκεφτώ τα πράγματα που ο Θεός παρακράτησε από μένα, θα σκεφτώ την κόλαση ότι με έσωσε ενώ μου αξίζει να πάω στην κόλαση. Και η κόλαση είναι αυτό που πραγματικά μου αξίζει. Και αν δεν είσαστε σίγουροι ότι θα πάτε στον Παράδεισο όταν πεθάνετε, σας παρακαλώ να πατήσετε τον σύνδεσμο στην περιγραφή ώστε να το μάθετε σήμερα.